Του Αγίου Πνεύματος νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μακάριος ανηροφοβούμενος των Κύριων. Δεν θα ανοίξουμε διάλογο. Όσοι δεν φοράτε μάσκα θα βγείτε έξω. Εντάξει. Όσοι δεν φοράτε μάσκα θα βγείτε έξω. Σεβόμενοι και τους συνανθρώπους σας και την νομοθεσία. Εντάξει. Οι ιερείς και οι ψάλτες με βάση τον νόμο δεν φορούν μάσκα για να μπορούν να ψάλουν. Εντάξει. Διαβάστε τον νόμο. Λοιπόν, περάστε έξω χωρίς μάσκα. Τελείωσε. Αυτό που σας λέω, το λόγο του Θεού το ξέρω καλύτερα από εσάς. Ή θα φορέσετε μάσκα ή θα βγείτε έξω. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας το λέω με ωραίο τρόπο. Ευχαριστώ. Περάστε. Ή φορέσετε μάσκα ή περάστε έξω. Θερμή παράκληση. Σας παρακαλώ με ωραίο τρόπο, δεν το καταλαβαίνετε. Σας προσβάλλω ενώπιον όλων λοιπόν. Ή φορέστε μάσκα ή περάστε έξω. Εντάξει. Αντιρρησίες θα είστε στο σπίτι σας, όχι εδώ. Εδώ θα είστε υπάκουοι και σεβαστικοί. Αυτό που σας λέω. Λοιπόν, κουμάντο και αντιρρησία στο σπίτι σας, όχι εδώ μέσα. Εδώ μέσα κάνω εγώ κουμάντο. Εγώ είμαι πρόεδρος του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου. Καταλάβατε? Αυτό σας λέω. Αφήστε τον πατέρα που κάνει κουμάντο. Ξέρω εγώ καλύτερα από εσάς. Λοιπόν, σεβόμενος δεν θα κάνουμε διάλογο. Ή βάλτε μάσκα ή περάστε έξω. Τελείωσε. Συνεχίστε εκεί. Αλλιώς καλέστε την αστυνομία να πάρει τον Κύριο. Μακάριος ανηροφοβούμενος των Κύριων εν τες εντολές